σας. Σήμερα θα σας πουλήσουμε πολύ ωραία, φθηνά και ωραία πράγματα. Θα ξεκινήσουμε με αυτή την ωραία τσαντούλα. Είναι πολύ καλής ποιότητος. Να ξέρετε ότι έχουμε αγοράσει 60 ευρώ αυτή η τσάντα. Ορίστε. Όπως βλέπετε, για φέρετε λίγο πιο κοντά, είναι Nike η τσάντα. Το έχουμε αγοράσει ειδικά για σας. Κοιτάξτε πως είναι η τσάντα μέσα. Είναι τέλεια. Αλλά αντί να σας πουλήσουμε 600 ευρώ, όχι ακριβώς 600 ευρώ. Εντάξει, ένα ψεματάκι είπαμε, 60 ευρώ, εντάξει. Όχι 60 ευρώ, ένα 30 την πληρώσαμε. Πήγαμε ψέματα, το ξέρουμε. Αλλά θα σας την πουλήσουμε αποκλειστικά για σας 3,99 ευρώ. Επίσης, και αυτή την τσάντα. Όχι 399, 3 ευρώ και 99 λεπτά. Το ίδιο. Πουλάμε και αυτήν εδώ 3,99. Έχει και εδώ θηκάκι. Κοιτάξτε με, εδώ. Κοιτάξτε άμα την ανοίξετε. Έχει κι άλλο θηκάκι μέσα, κι άλλο. Νάτι. Είναι πολύ καλής ποιότητας και την έχουμε μια εβδομάδα και τις δυο τσάντες. Το έχουμε παραγγείλει. Λοιπόν, όποιος θέλει, καλεί στο 6944 Εμείς είμαστε ανοιχτοί Σάββατο 6 ώρα και Κυριακή 6,5 ώρα. Θα μας βρείτε εκεί που πάμε στη γέφυρα του Λεχαίου, πάτε στρίβετε, πάτε ευθεία, όλη ευθεία έχει ένα εργοστάσιο. Είναι ένα εργοστάσιο που έχει ένα μεγάλο κτίριο μέσα. Πάτε, στρίβετε, πάτε ευθεία, τρίτο τέταρτο σπίτι είναι με μια πράσινη πόρτα. Και με μια κόκκινη μάντρα. Και ένα κουδούνι. Πατήστε το κουδούνι και θα σας καλωσορίσει ο φίλος μου. Θα βρείτε εκεί τα πράγματα. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Τώρα είναι αυτές οι παντόφλες, είναι πολύ ωραίες. Φαίνει τη μέση, φαίνει ίσια τη μέση. Για φόρεσέ τη λίγο να δούμε πόσο ωραία είναι, πώς αισθάνεσαι. Είναι πολύ τέλειες, δεν μπορείς να τις αισθανθείς. Και φυσικά το καλύτερο δεν σας έχουμε πει. Και κοιτάξτε πώς είναι από κάτω. Αυτά σας βοηθάνε. Αυτά είναι μπορείτε να πάτε και σε πέτρες και ειδικά τώρα που είναι λίγο καλές οι εποχές, μπορείτε να το φοράτε άμα θέλετε. Και τώρα τελευταία σας πουλήσουμε μια μπάλα του μπάσκετ, είναι πολύ φτηνή. Πιο φτηνή και από αυτές που πουλάνε στο Τζάμπο. Και κύριε σε κύριε, αυτή είναι 1,59 λεπτά αυτή. Ναι, αλλά εντάξει, αυτή είναι και πολύ καλή, την έχουμε πάρει από Nike και την έχουμε πάρει 55 ευρώ. Και σας την κάνουμε μια επίδειξη. Λοιπόν, πάμε, κοιτάξτε τώρα, θα σας δείξουμε το καλάθι που θα βάλει. Ήταν λίγο αποτυχία. Όπως βλέπετε, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε ο φίλος μου από εδώ που θα τη βάλει. Κοιτάξτε, Ήταν λίγο αποτυχία γιατί δεν είναι καλά στο μπάσκετ. Αλλά κοιτάξτε όμως εμένα τώρα. Έλα, κράτα εσύ. Πάρτε τώρα το φίλο μου, θα κοιτάξετε εμένα που θα το βάλω. Λοιπόν, όπως δεν θα μάθουμε και λίγο μπάσκετ. Είμαστε εδώ. Είναι καλή και για μπάλα, κοιτάξτε λίγο. Είναι καλή και για μπάλα, Είναι καλή και για ποδόσφαιρο, κοιτάξτε. Έλα, φέρε μια πάσα. Οπα, κοιτάξτε εδώ. Μπάλα, κοιτάξτε. Έλα, παίζουμε λίγο ποδόσφαιρο. Μπράβο, όποιος θέλει να τηλεφωνήσει πάλι το επεφέρουμε στο 6944 24 67 33. Γεια! Και θα μας βρείτε ξέρετε που.